από αυτό που σου πέφτει. Σφίγγα εκεί. Κάτσε να ανεβάσω εδώ. Σφίξτε εκεί. Άμα μπορώ. Σφίχτω, σφίχτω πολύ. Εντάξει, τόσο σφίχτω. Thank you.
Sessions κάθε Τετάρτη και Πέμπτη στις 10 και μισή. Σήμερα αυτή η εβδομάδα εκτάκτως είμαστε μόνο για σήμερα. Και είναι ο Αστέριος Παπασταματάκης στα keyboards. Ο Μπάμπης Στυρόπουλος στην κιθάρα. Εγώ είμαι ο Μιχάλης Καπηλίδης. Ο Νίκος είναι στον ήχο. Ο Δημήτρης είναι στο μπαρ. Η Σόφη είναι στο σέρβις. Ο Λάβρος είναι στη φιλοξενία. Και ο πνευματικός μας πατέρας, ο γιατρός, ο Γιώργος Παλαμιώτης. On the space base. Να περάσετε καλά.
φίλου μας λέγεται Ράινερ. Για να είμαστε σίγουροι έτσι ότι... Οκ. Είχαμε παίξει αλήθεια πριν από δύο εβδομάδες. Τρεις, τέσσερις, θες μου. Ας πούμε ένα μήνα πριν. Και είχε κάποιο... ήταν καταπληκτικό στο κομμάτι μας. Άρεσε. Σήμερα είχαμε μια διχογνωμία, η οποία είναι σαφέστατο χαρακτηριστικό της ελληνικής πίσεως. Δηλαδή πρέπει, ας πούμε, να διχογνωμήσουμε, αλλά παρόλα αυτά διχογνωμήσαμε πάνω στο κομμάτι του Γερμανού. Το επόμενο είναι ελληνικό. Όχι, γιατί πραγματικά, δεν ξέρω, οι Γερμανοί είναι φρικιά, παιδιά, δεν ξέρω, ξέρετε, Γερμανός, ψήνεστε. Είναι σαν να λέμε ότι όλοι οι Έλληνες είναι ο... δεν ξέρω εγώ ποιος, ας πούμε. Μπορούμε να χαρακτηρίσουμε ένα λαό από δύο ανθρώπους ή τρεις ή δέκα, έτσι. Και ο Μάρξ είναι Γερμανός. Και ο Ρουμενίγκια. Οκ, okay, αφού το σταματάμε συνέχεια, διχογνωμούμε και τριχογνωμούμε την, το τετράεδρο, Πυθαγόρας, παιδιά, κλπ. Όπως και να έχει, το επόμενο κομμάτι είναι αφιερωμένο στο Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν κάποιοι πισωχαλασμένοι Θεσσαλονίκη ανάμεσά μας που έχουν ανοίξει οικογενειακή μερίδα στην Αθήνα. Όπως και να έχει, εμείς σεβόμαστε τον πραγματικό ντούρο Θεσσαλονικιό που έχει σύνδεση. Που έχει σύνδεση μια φορά ήμουν σε μια περιοδία στο Μοντενέγκρο, Μαυροβούνιο λέγεται. Πώς τη λένε την ομάδα, ρε κάπου. Η σέρβικη ομάδα που είναι μπράδερ με τον ΠΑΟΚ. Όχι, όχι, όχι. Έλεγε Παρτιζάν. Και είχε γκράφιτι στον τοίχο ΠΑΟΚ και Παρτιζάν με αστραπή ανάμεσα. ΠΑΟΚ, αστραπή, Παρτιζάν. Κατάλαβες, γιατί πετάμε σχέσεις εκατοντάδων χρόνων μεταφέροντας την οικογενειακή μερίδα σε άκυρα μέρη. Ένας μύθος καταρρεύτηκε. Εγώ πέρασα ένα χρόνο ολόκληρο πέρσι φωνάζοντας Χαλκιδική δεν έχει. Σαν τη Χαλκιδική δεν έχει. Όσοι ήταν πέρσι ξέρουν. Όπως και να έχει το επόμενο κομμάτι, το έχω γράψει μια Θεσσαλονίκη. Λέγεται Atlas Hotel, είναι στην Εγνατία. Δεν θα πω την ιστορία. Ποιος θέλει να ακούσει την ιστορία. Κανείς. Παιδιά, μετά έχουμε όλα. Αυτά. Φεύγουν κατευθείαν. Είναι τρίσιμο σε ρυθμό τσάμικο. Με επιρροές από Τζιμπουτί. Thank you.
Thank you.
κάνουμε να ξαναζητούμε τα πάντα και σε αυτή την εκτός που μας αρέσει θα φύγεις. Λίγο πιο δυνατά.
Άκησε το κόμπο. Κάμις Γκρόπουλος στην καθή κιθάρα. Γιώργος Παλαμιώτης στον πάσο. Αστέρης ο Πασταματάκης στα keyboards. Beautiful Sessions. Μέρος δεύτερο. Έτσι, δεν σε γνωρίζω, Νικολίσκο. Dreads back home. Καμικά ήταν η ώρα του Λόρδου Κένεθ. Ο Λόρδος Κένεθ, ξέρουμε όλοι τον Λόρδο Κένεθ, όποιος ξέρει να σηκώσει το χέρι του. Έχουμε κάποια κενά από εκεί. Δεν είμαστε και πολύ λίγοι, ας πούμε ότι ένα 40% με 37% ξέρει τον Λόρδο Κένεθ. Ο Λόρδος Κένεθ είναι ένας φίλος μας. Ελένη, ξέρεις τον Λόρδο Κένεθ? Έτσι λες. Έλειπες από την καταμέτρηση γι' αυτό. 37,5 λοιπόν, ξέρουμε τον Λόρδο Κένεθ. Κάνουμε μια κυβέρνηση, αλλά yeah, I can see now the distance right near, whatever. Μπορώ να διαβάσω αυτά τα πράγματα, αλλά όχι τον Λόρδο Κένεθ. Γιατί την τελευταία φορά που παίζαμε εδώ, επειδή αυτό το βιβλίο δεν κυκλοφορεί στο εμπόριο. Είχα πάρει το συγγραφέα. Δύο. Έχασα το δικό μου αντίτυπο, λόγω της ανοιχτής τσάντας μου, ήταν η Μικέλα, που δεν είναι εδώ σήμερα, που είχε το δεύτερο. Οπότε πρέπει να πω το Λόρδο Κένεθ από μνήμης. Πράγμα το οποίο δεν πρόκειται να κάνω, γιατί είναι αλλιώς αν το διαβάζεις. Το ξέρω απ' έξω, ούτως ή άλλως. Αλλά δεν είναι το ίδιο. Δεν σου δίνει το ίδιο, ξέρεις, χειροπιαστό αποτέλεσμα. Δεν χειροπιάνεις, ας πούμε. Ναι, όπως και να έχει. Να παίξουμε το τραγούδι που είναι αφιερωμένο στον ελληνικό δεσπότη μας. Παιδιά, θέλετε κάτι γυναικείο ή κάτι ιατρικό, ας το πούμε. Γυναικείο ή ιατρικό. Λοιπόν, όποιος θέλει γυναικείο να σηκώσει το χέρι του. Και οι άντρες μπορούμε. Και όποιος θέλει κάτι ιατρικό, και οι γυναίκες μπορούμε. Πολλά χέρια με... Και θα παίξουμε κάτι ιατρικό, λοιπόν, μέσα στα πλαίσια της... αντρίλας. Παρ' όλα αυτά... Okay, λοιπόν, παιδιά, κάτι αντρικό για εσάς, θα το παίξουμε πολύ δυνατά ή μέτρια δυνατά. Πολύ δυνατά. Όχι, το θέλω να εξακριβώσω ακριβώς τι γίνεται, γιατί βλέπω ότι δεν είμαστε βέβαιοι. Παιδιά, θέλετε να παίξουμε δυνατά? Ναι. Α, καλά, ναι. Θέλετε να παίξουμε δυνατά? Ναι. Αχ, θα το ήθελα πολύ. Δεν γίνεται έτσι, παιδιά. Αν δεν φωνάξετε πιο δυνατά από εμάς, δεν θα παίξουμε δυνατά. Θέλετε να παίξουμε δυνατά? Ναι! Ένιωσα 2, 3, 4 ούγκανους, αλλά το γενικό αποτέλεσμα είναι χάλια. Ας το πούμε πολύ απλά. Εγώ αν ήθελα να προβοκάρω τέτοια φάση, γιατί πρέπει να προβοκάρεις τι, όπως καταλαβαίνετε, δεν έχω καμιά διάθεση, είναι φανερό. Μιλάω ψιθυρίζοντας σε μικρόφωνο νταλάρα. Λοιπόν, ψιθυρίζω λοιπόν, και λέω να παίξουμε το δυνατό. Για να προβοκαριστεί η φάση πρέπει να γίνει μια ανατροπή. Δεν γίνεται έτσι. Κατάλαβες, υπάρχει μια στάση εδώ πέρα που είναι κάποιος που ψιθυρίζει στο μικρόφωνο νταλάρα. Έτσι. Λοιπόν, θέλετε να παίξουμε κάτι δυνατό? Ναι! Αυτό είναι μέτρια δυνατό. Δηλαδή, να δώσω ένα παράδειγμα μόνος μου, χωρίς τον Ταλάρα. Παιδιά, θέλετε να παίξουμε κάτι δυνατό? Για να το σιγουρέψουμε, είστε σίγουροι? Ένα, δύο, τρία, τέσσερα.
Βάζουμε γκάζι. Όλοι καταλάβαμε ότι έπρεπε. Και να πω κάτι για να προσθέσω στην ιστορία. Αυτό το κομμάτι είναι από πολύ παλιά φτιαγμένο χωρίς κάποιον που το φτιάξε. Ήταν αυτοί που φτιάχνανε τις σιδηροδρομικές γραμμές σε ένα μέρος που δεν υπήρχε. Κόβανε βουνά, περνάγανε ποτάμια, αλλά γίνονταν στην Αμερική. Όλα αυτά τα παιδιά που κάνανε τις γραμμές έπρεπε να κρατάνε ρυθμό, να βαράνε την κάπα, κούπα, την αξίνα, τον λέγονται work songs. Και εκεί που πέφτει η αξίνα είναι ένα σημείο. Λέει, wow, blackberry, pendule. Wow, blackberry, pendule. Blackberry, head, child, pendule. Εκεί στο πακ που βάραγα, πέφτει η αξίνα. Λέγονται work songs, δεν μας αφορά προσωπικά, έτσι. Υπάρχει μόνο ένας έγχρωμος εδώ μέσα, ούτως ή άλλως. Δεν είναι θέμα δικό μας, αλλά είναι θέμα να μην το ξαναπάθουμε. Yes, but it's a polite way to put some things in, you know, in verbal communication. Anyway. Anyway, so I'm colored, he's black, it's all right. But the thing is, whoa, blackberry, Bethlehem, whoa, blackberry. Bethlehem, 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 Bethlehem.
αυτό ήταν δυνατό, παιδιά, να παίξουν πιο δυνατά. Τι λέτε. Ναι. Κοίταξε, εγώ τι κάνω τώρα, δηλαδή, έχω ένα ψώνιο, ρε παιδί μου. Είμαι ένας άνθρωπος της ειδονιστής, θα έλεγα. Δηλαδή, τι, μ' αρέσει να ευχαριστιέμαι πάρα πολύ. Και επειδή εμένα μ' αρέσει τόσο πολύ να ευχαριστιέμαι, νομίζω ότι όλοι θέλουν να ευχαριστούνται. Οπότε είμαι ικανός να σε ρωτάω τι θες, μέχρι να μου πει, ξέρεις κάτι, ρε φίλε, μπορείς να κάνεις κάτι άλλο, ας πούμε, και να μην με ρωτάς άλλο. Τι θέλω. Anyway, okay, θα παίξουμε ένα τελευταίο κομμάτι, παιδιά. Το οποίο είναι αφιερωμένο στους ασύρματιστές της ούλας. Για την ακρίβεια, σε κάποια στιγμή που ήμουν στο... κάπου εκτός Ελλάδας, τέλος πάντων, είδα το Μέτρ Ταμπούρ Μακαμπό. Μακαμπό ήταν το όνομά του, Μέτρ Ταμπούρ είναι ο τίτλος. Αυτός έπαιζε δύο όργανα, σαν κόκα, α πούμε, που είχαν μία νότα. Δεν είχε δηλαδή άλλου ήχου κλειστά, σλάπ και αυτά. Τέλο πάντων, με ένα όργανο έβγαζε μία νότα, να μην τα κουλουγούμε, και με το άλλο την άλλη μία. Ήταν κουμ, γκιν, γκιν, κουμ. Στοπ. Δεν είχε ενδιάμεσου. Χτυπάω αυτό, κάνει αυτό, χτυπάω το άλλο, κάνει το άλλο. Έπαιζε πάνω από τρία τέταρτα. Όλοι είχαν εκστασιαστεί και το λέγανε και μέτρα. Τα πού. Δηλαδή, όχι μόνο όλοι είχαν φίλοι σε Super High, ήταν Καμερουνέζοι βέβαια. Και αυτός έπαιζε αυτά τα ντουγκίνγκίνγκουν σε απίστευτες παραλλαγές, αυτές τις δύο νότες. Δηλαδή, αν σκεφτεί κανείς το ψηφιακό 1-0, αν ξέρετε τι σημαίνει ψηφιακό 1-0, διαδικό σύστημα, ή περνάει ρεύμα ή δεν περνάει. Αυτός είχε ή θα κάνω γκουν ή θα κάνω γκίν. Ένα από τα δύο. Έπαιζε πάρα πολύ ωραία. Εγώ συγκλονίστηκα, λέω δεν μπορεί ρε παιδί μου, το άνθρωπος δεν κάνει τίποτα, δεν παίζει γρήγορα, δεν κάνει κάτι τρομερό, δεν είναι όμορφος, δεν σαγηνεύει, δεν κάνει τίποτα, κάνα μπουμ-κιν-κιν-κουμ-κιν-κουμ-κιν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 -
που συζήτησα για αυτό το πράγμα. Αυτό δεσμό, τι ήταν οι άνθρωποι, ήταν αυτό, δεν ανταπολογούμε, είναι ένα είδος μηνύματος που περνάει στους ανθρώπους μέσα από το κουν-κιν-κιν-κιν-κιν-κιν. Δηλαδή, άμα κάνει κουν-κιν-κιν-κιν, είναι ερωτικό. Άμα κάνει κουν-κιν-κιν-κιν, είναι άλλο. Τικι-τιν, άλλο. Κουν-κουν-κουν, άλλο. Δεν μπορούσα να τα καταλάβω όλα αυτά. Έφαγα στο καπάκι 4 κολανάτ. 1, 2, 3, 4. Τα σάλια μου τρέχανε από εδώ στο Παγκράτη. Δεν μπορώ να εξηγήσω γιατί. Παρ' όλα αυτά, έγραψα αυτό το κομμάτι βασισμένο στο μέτρο τα Μπούρμα Καμπό που είχα δει εκείνη τη μέρα. Το είπα και στο φίλο μου που μου είχε πάει, τι, ένας φίλος μουσικός που παίζαμε μαζί, του Καμερού με πήγε τον είδα, του λέω, Μπρίς, έχω κάνει ένα κομμάτι που το λέω μέτρο τα Μπούρμα Μπαμακό, συγγνώμη, Μακαμπό. Λέει, Σουκουάσα, ξέρει το μάτι, αφού αυτός μου είπε, Σουκουάσα, που κάκα με, μα, η φουφέσα, μη, μη, μη. Είχε λίγο Γάλλο, έξαλλο, δηλαδή, δεν τρέπεσαι ρε φίλε, ας πούμε, μου λες εμένα ότι έκανες κομμάτι. Και του λέω, Μπρίσα, η φωτάνε με νότα μαζί, σου είπε και ένα CD, ο Μπέκλης Τρεμόν, του σάι, φορ κουτέ, σύπου πλέ. Ακούει το CD, λέω, πφφ, τα σε φού, καμένα. Οπότε τα βρήκαμε μέσα σε ένα όριο παράνοιας και κατανόησης της ετερότητας. Έτσι, σαν τέτοιο λέμε. Τα βρήκαμε εκεί που λέει ο Ηράκλητος, ο ρυθμός της ένωσης και της αντίθεσης των αντιθέτων. Παρ' όλα αυτά το κομμάτι το λέω μέτρο ταμπούρ Μακαμπό. Είναι σε τρίσιμο ρυθμό σαν το τσάμικο.
Και σαν το δεύτερο λάβετε φως. Πάμε με χαρά. Thank you.
πολύ. Για ιδιαίτερου λόγου που ξεπερνάμε εμά και την επιθυμία μα αύριο δεν θα παίξουμε όπω κανονικά θα γινόταν. Ε? Ω, άλλο ένα, δεν είναι κονσέρτο, αγαπητέ. Γιατί παίζουμε εδώ πέρα 8 μήνες πέρσι και κάποιους 6 μήνες φέτος. Την άλλη εβδομάδα. Δεν είναι κονσέρτο και δεν είναι live. Δεν είναι κονσέρτο και δεν είναι live. Είναι μια εμπειρία που μοιραζόμαστε κάθε Τετάρτη και Πέμπτη την ίδια.